Ρατσιού. Βινίσιους κράτησε μπάλα. Ο Μπραχίμ. Έκανε λάθος ο Σιής, έδωσε την ευκαιρία στο Βινίσιους και δεν τα τέτοια τη Ρεάλ. Ο Μπραχίμ προτίμησε τη σιγουριά του Εμπαπέ. Ασταντώνω. Κίνηση από τον Βινίσιους. Αυτός θα γυρίσει, ούτε αυτός. Βινίσιους. Πάει στο 1-1, όπως κάνει με επιτυχία. Γυρίζει με το αριστερό. Κάτι του Βαλβέρντε καλύπτει. Βινίσιους πέρασε ξανά και δεύτερη τρίπλα. Αλλά ο Γκουλέρ εκτελεί καλά η κεφαλιά. Μια καλή, μια πιθανότητα καλή στιγμής. Ράγιο και τώρα ο Βινίσιους ταλαιπωρεί τον Σις και περνάει. Παίζει ωραία το Βινίσιους με το κοντρόλ και περνάει ο Βινίσιους. Τίποτε να αλλάξει τα πράγματα εδώ με τον Μπραχίμ Δίας να παίζει με τον Βινίσιους. Έκανε κίνηση ο Μαρακίνος, ο Βινίσιους κοντά στην περιοχή. Τρίπλε σουτ, γκολάρα! Αλλάζει τα δεδομένα που